Ναι. Καλησπέρα. Γεια σου, Βίρονα. Είμαστε στην Βαρσελόνα, είναι η τελευταία μέρα. Περνάμε χάλια. Περάσαμε ένα καταπληκτικό ημέρο εκπαιδευτικό όπου ήταν το Millionaire, όπου πήραμε πάρα πολλές πληροφορίες. Πέρα από αυτό, ξαναγεννήκαμε στην πόλη, στην πανέμορφη πόλη της Βαρκελόνης που πραγματικά αγαπήσαμε όλοι μας και διαπιστώσαμε τα κάλυψη και τα μορφιά της πανέμορφης πόλης. Πέρα από εμένα, ναι, θα σας συνεχίσουν την πόλη και κάποιοι φίλοι. Ξεκινήσουμε. Έλα να κάνουμε. Νατάσα. Περνάμε τέλεια, περνάμε φανταστικά. Στο moment που είχαμε, δεν περιγράφουμε με λόγια. Τι σου έκανε περισσότερη εντύπωση? Η ενέργεια, το πόσο μεγάλη είναι αυτή η ιδέα, το πόσο προσπαθούν από όλο τον κόσμο, δεν το πίστευα, γιατί όλοι αυτοί που δεν Πόσος κόσμος ήτανε? 3.200, Λίγοι. Και φαντάζομαι το πρόβλημα έχει να γίνει. Κατάλαβα. Ας πάμε στη Μάρα. Μάρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Για να πες μας λίγο πώς ήταν η γενικότερη εμπειρία σου στο by night και γενικότερα στη ζωή και αυτά τα ταξιδέτα που είδες της Βαρκελόνης. Θυμάσαι που πήγες? Καλή θυμάμαι που πήγα. Για πάμε. Πήγαμε στο Close του Πάρκη στην ΕΡΕΦΕ. Επίσης παρατηρήσαμε όσο να είναι την πόλη την Παρασκευή. Είδαμε τα κτίρια και το χωριό του Δόνου, στην Παρασκευή. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Είχε αρκετή, δεν μπορώ να πω. Ωραία κομμάτια, ωραίο κόσμο. Είναι η σειρά του. Σοβαρός το ξεκινήσει στην Ελλάδα. Ναι. Σοβαρότητα υπάρχει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό όπου μπορείτε να δείτε και να δείτε τον άνθρωπο. Πιστεύω ότι μπορείτε να μας ξαναέρθετε στην πόλη. Λίγο για πες μας. Εγώ παιδιά θα πω όλες τις φέρες και γεγονότα. Αφήσαμε τον Μάριο στην Αθήνα γιατί δεν μπορούσε να το ψέξει. Εμείς χάσαμε την εισιτήριά μας, τα πληρώσαμε χρυσά για να έρθουμε, αλλά θα μείνουμε ένα μήνα ακόμη. Μας κλέψαν το πορτοφόλι της χρυσάς, τέλεια. Το δωμάτιο όμως δεν έχει κλιματισμό. Είμαστε με τις γούνες γυρνάμε και τα παπελώματα. Τι άλλο, χθες το μαγαζί ήταν πάρα πολύ κοντά στο σπίτι μας. Τέλεια. Περάσαμε μετά, χορέψαμε φανταστικά, έκαναμε μεγαλύτερα παπούτσια μας γιατί είχαμε περισσότερα πόδια με το περπάτημα. Τι άλλο, και εδώ που είμαστε όλα ενθουσιασμένα με 13 ευρώ. Ο επόμενος. Μαρία. Υπάρχει μια μεγάλη έκθεση όλα. Είμαστε μια μεγάλη έκθεση όλοι μας, για όλα. Κατάλαβα. Πάρα πολύ ωραία. Και στο τέλος, κρατάμε για τη Μαρία. Μαρία, για πες μας. Ένα zoom στα πιάτα. Στο δικό μου τραπέζι, καφεδάκι, πείτε. Για πες. Πολύ ωραία παιδιά, πέρασα πάρα πολύ ωραία και μαζί σας ευχαριστώ πραγματικά και την υπομονή σας και την υπομονή μου την ευχαριστώ. Πάρα πολύ σημαντικό. Και... Ελπίζω να φτάσουμε να γυρίσουμε πίσω και να τα κάνουμε πράξη. Και να βγάλουμε λεφτά και να έρθουμε Βαρκελόνη όλοι μαζί και να πάμε στο πεντάστορο ξενοδοχείο. Να ζήσουμε χλίδα. Και τι έχεις να... Και τι έχεις να πει για τα παιδιά που αφήσαμε πίσω? Όλους. Αυτούς που είναι στην Ελλάδα, όχι... Στην Ελλάδα, νόμιζα τα παιδιά που είναι εδώ είναι αλλού. Είναι πάρα πολύ. Να έρθουμε οπωσδήποτε Βαρκελόνη 1. Να τη λατρεύσετε. Να έρθουμε οπωσδήποτε στην εταιρεία 2 και 3 εμείς στην πολύ λίγο στο διάστημα βέβαια στο πλούσιο. Αν θέλω να στέφομαι. Για πες Νίκο. Όλα. Όλα! Για μένα να ξέρετε είναι πάρα πολύ. Είναι μοναδική χώρα, απίστευτη πολύ. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Εγώ άλλες δεν έχω. Επειδή όμως βλέπετε ότι έχουμε και άλλους τρελούς. Πάμε γεια σας, δηλαδή. Περνάτε και εσείς χάλια. Βλέπετε, βασικά θέλω να δω κάτι στο πιάτο του Παναγιώτου Γιαννούλη. Τίποτα δεν έβαγε. Αυτή είναι μυστική. Δηλαδή, για πες μας λίγο Μάνο, πόσα πιάτα έχεις φάει? Στο τέταρτο.
και πάει για το 5ο. Η Δήμητρος έχει πάει στο 6ο, αλλά εντάξει, έχει αφήσει λίγο άδεια. Λοιπόν, περνάμε χάλια. Δεν σας προτείνω να ξαναέρθετε. Όλα αυτά που ασχολούμαστε είναι μια μεγάλη πυραμίδα. Και αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όλα είναι ένα ψέμα. Δεν μας ακολουθήσετε ποτέ. Γεια σας.